μπορεί το μέλαθρο σου, το μέλαθρον αγωνιστών του 55 έφεραμε και μέδαμε το 2005. Ήμουν μήνο που με θιώξε ο βάρβαρος Αττήλας από την έγκομη βάρος σου δίπλα στη Σαλαμίνα. Μεγάλωσα παντρεύτηκα, έκανα κοπελούθια και στείλαμε τα δάχαμε να γίνουν ανθρωπούθια. Τρεις ταξιλίους μάθητες εις το δημοτικό σου, μα δασκαλούς καμπόζους τώρα με το ολοήμερο σου. Οι μαθητές σου εμπολοί εν τους φορούν οι τάξεις και φέραντες μειωμένες για να κουτσοπεράσεις. Έταξα μας δημοτικών από το Υπουργείο ως έναν ευρωπαϊκό και τελειώς σχολείο. Μα δυστυχώς οι χωριανοί υπάρχει και το χρήμα και τα συμφέροντα εμπολά και σχεδιά εμείναν. Πάσιν τα χρόνια μας βουρούν και εσύ παλώθια πλώνεις τους λόφους σου γύρω γύρω με σπίτια να γεμώνεις.